Λοιπόν, επιστρέψαμε, είμαστε εδώ, 92 και 2 στα FM. Λοιπόν, τώρα, για πάμε λίγο στον Γιώργο το Χατζή, όχι τον Νίκο το Χατζή, γιατί Νίκο Χατζή έχουμε ραδιοφωνικό παραγωγό. Χριστός Ανέστη, χρόνια πολλά. Κύριε Γιώργο Χατζή. Αληθώς Ανέστη, κύριε Χρυσικέ. Σας ευχαριστώ πολύ που αποδεχτήκατε την πρόσκληση και είσαστε εδώ μαζί μου. Μια έτσι συγκλονιστική μέρα θα έλεγα. Αν θέλετε να πείτε δυο λόγια για τη γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου. Κύριε Χρυσικέ, άκουσα αυτά που είπατε πριν από λίγο και συγκινήθηκα πραγματικά. Έτσι κάτι προσωπικό θα σας πω ότι έχω και εγώ τη βαριά τύχη να κατάγομαι από τον Πόντο, να έλκω καταγωγή από εκεί, από οικογένεια που επιβίωσε της γενοκτονίας. Οι πολλοί πεθάνανε εκεί, λίγοι γλιτώσανε από την οικογένειά μας. Και επιτρέψτε να ξεκινήσω δίνοντας μια ευχή στους αδερφούς μου να κρατήσουμε τη μνήμη, να κρατήσουμε τον πόθο και την βέβαια ελπίδα ότι έναν ημέραν θα κλώσκουμε σωπής εκεί στις πατρίδες. Ναι, τι ωραία που το είπατε αυτό ποντιακά. Έτσι το άκουγα. Πέστε το όμως λίγο για να το καταλάβουν και οι νεοέλληνες μας. Μια μέρα θα γυρίσουμε πίσω. Θα γυρίσουμε πίσω. Αυτό που σας λέω δεν είναι εδαφικό. Δεν είναι απλή ευχή. Είναι βέβαια ελπίδα. Θα σας πω ένα πράγμα. Οι Ισραηλίτες 19 αιώνες. 19 αιώνες η ευχή τους κάθε χρόνο ήταν και του χρόνου στην Ιερουσαλήμ. Εμείς κάναμε έναν αιώνα. Γιατί να το ξεχάσουμε, να το βάλουμε κάτω. Εμείς και του χρόνου στη Νέα Ιερουσαλήμ, στην Κωνσταντινούπολη και στις πατρίδες μας. Δεν είναι χαμένες, δεν είναι αλυσμόνητες. Είναι εκεί και μας περιμένουν. Και να σας πω και κάτι άλλο, αν επιτρέπετε, κάτι ακόμη πιο σημαντικό. Ναι, ναι. Κύριε Χρυσικέ, βέβαια αγγίζουμε λίγο προσωπικά θέματα και θα ήθελα να μην μπω σε λεπτομέρειες, αλλά για τους νεομάρτυρες του Πόντου, δηλαδή τους ανθρώπους οι οποίοι δεν προσκύνησαν το Ισλάμ, δεν αλλάξαν την πίστη τους, κρατήσαν την αγάπη του Χριστού και δώσαν τη ζωή τους για αυτήν, έχουμε σημεία και έχουμε πληροφορία ότι τους έχει δοθεί αγιότητα και παρησία να πρεσβεύουν για μας. Μιλάμε για αγίους ανθρώπους και να τους επικαλούμαστε γιατί προσέχονται για μας. Να μην το ξεχνάμε αυτό. Δεν είναι απλά θύματα. Είναι οι πρεσβευτές μας στον ουρανό αυτοί οι άνθρωποι. Και το ξέρουμε από σημεία που μας έχουν δοθεί. Και κάτι τελευταίο και για τους κρυπτοχριστιανούς, οι οποίοι μείνανε εκεί και υποφέρουν εκεί, είναι πολλοί και το ξέρουμε ότι είναι πολλοί. Μια προσευχή να τους βοηθήσει ο Κύριος και να τους οικονομήσει για την υπομονή που κάνουν. Μάλιστα. Δεν έχω κάτι άλλο να πω λόγω της ημέρας. Ναι. Και νομίζω είπαμε αυτά που έπρεπε να ακουστούν και να μείνουν μέσα στην καρδιά όλων. Κυρίες και κύριοι, όμως εδώ στους 92 και 2 στα FM έχουμε σήμερα, όπως καταλάβατε, τον κύριο Γιώργο Χατζή, υπεύθυνος της θεματικής ομάδος υποδομών και μεταφορών. Νομίζω από Φλόρινα, κύριε Χατζή, σωστά? Από Φλόρινα βεβαίως. Δεν μου λέτε, πριν φτάσω να μπούμε λίγο έτσι, να μου απαντάτε σε κάποιες ερωτήσεις που θέλω. Εκεί τι γίνεται τώρα με το λιγνίτη, με τα αυτοκίνητα, με την ενέργεια και με όλα αυτά τα συμπαρασυρούμενα? Και εμείς χειρότερα, κύριε Χρυσικέ. Ναι. Κάναμε μια υπέροχη πατέντα εδώ. Η Ελλάδα, για να σώσει τον πλανήτη και να μην το φορτώνει με διοξείδιο του άνθρακα, έκλεισε τις λιγνητικές μονάδες. Και τι έκανε? Ο λιγνίτης βέβαια βγαίνει, αλλά δεν καίγεται στην Ελλάδα. Φεύγει από απέναντι στα Σκόπια, στο μοναστήρι, σε ένα λιγνητικό σταθμό αλλιώ που έχουν και αυτοί εκεί, και καίγεται εκεί. Και εμείς εισάγουμε το ρεύμα. Τους δίνουμε φθηνή πρώτη ύλη, παίρνουμε ακριβό ρεύμα από αυτούς. Αλλά κατά πώς φαίνεται, ο λιγνίτης που καίγεται στα Σκόπια δεν επιβαρύνει τον πλανήτη. Μόνο αυτός που καίγεται στην Ελλάδα. Αυτό θα σας πω. Και αναρωτηθείτε κι εσείς και ακροατές τι λογική έχει αυτό το πράγμα. Τι να πεις τώρα όταν γίνονται τέτοια πράγματα ή μεθοδεύονται, προξενούν έτσι το ενδιαφέρον πολλών, αλλά δεν το καταδικάζουν όλοι. Εδώ είναι το θέμα. Δυστυχώς. Δεν ξέρω, κλείνουμε τα μάτια μας σε πράγματα τα οποία πραγματικά είναι... Απλά δεν σηκωνόμαστε από τον καναπέ να πούμε έως εδώ. Γιατί, δηλαδή πάντοτε μπαίνουμε μπροστά, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Τελικά το άδικο δεν ευλογείται. Δεν ξέρω που θα πάει το πράγμα, αλλά
καλό είναι να διαμαρτυρόμαστε όλοι και όχι μόνο εκεί στη Φλόρινα εσείς που κρατάτε και πατρίδες, για να τα λέμε όλα. Λοιπόν, δεν πειράζει, το αφήνουμε και αυτό το θέμα. Πάμε λίγο να μιλήσουμε ως υπεύθυνος της θεματικής ομάδος που είσαστε υποδομών και μεταφορών για την ασφάλεια των μεταφορών, με έμφαση την οδική ασφάλεια. Θέλω να μου πείτε η κατάσταση στην Ελλάδα πώς είναι, η νοοτροπία, η αστυνόμευση, η παιδεία, η κουλτούρα, η οδική ευγένεια, η οποία δεν υπάρχει δυστυχώς ακόμη και στην πόλη μου εδώ στην Κατερίνη. Σε κάποιους άλλους νομούς όμως υπάρχει αυτό, η οδική ευγένεια. Αν έρθετε στη Φλόρινα, ναι. Αν περάσετε το δρόμο θα δείτε τα αυτοκίνητα να σταματούν για να περάσετε. Άρα κάτι καλό έχετε κάνει εκεί. Δεν ξέρω πώς επικράτησε, έχω να το λέω και να το καμαρώ για την πόλη μας. Τώρα βέβαια ανοίγεται ένα τεράστιο θέμα της οδικής ασφάλειας, όπως και οι μεταφορές είναι τεράστιο και πολύ περίπλοκο και πολυδιάστατο θέμα. Η ασφάλεια των μεταφορών είναι και αυτή πολύ σημαντική, γιατί μιλάμε για ζωές, μιλάμε για σπίτια που κλείνουν. Δεν είναι έτσι εύκολο να τα λέμε, δεν είναι εύκολες κουβέντες. Βέβαια, τα τελευταία χρόνια, τις τελευταίες 2-3 δεκαετίες, η Ελλάδα έχει καλή πρόοδο στην ασφάλεια των μεταφορών. Έχουμε δηλαδή τα θύματα των τροχαίων, μιλάμε για βαριούς τραυματισμούς και για θανάτους, έχουν μειωθεί στο 1/3 περίπου από το 2000. Περίπου έτσι το είναι. Ναι, καλά, εκείνα τα χρόνια ήταν λίγο πιο δύσκολα. Κάθε μέρα ακούγαμε και για ένα τροχαίο. Τώρα έχουν αλλάξει τα πράγματα προς το καλύτερο. Ίσως εδώ έβαλε το χεράκι λίγο η Ευρωπαϊκή Ένωση, οι κονδύλια που έπεσαν, να τα λέμε και αυτά. Ναι. Είναι πολλές οι αιτίες. Ναι. Τώρα βέβαια πρέπει να είμαστε ρεαλιστές. Τα τροχαία δεν πρόκειται να μηδενιστούν ποτέ. Δεν έχει γίνει ποτέ. Γιατί έχει να κάνει με την ανθρώπινη φύση, η οποία είναι ατελής, η οποία σφάλει που και που έχει να κάνει με μηχανισμούς οι οποίοι αστοχούν. Το θέμα είναι να τα κρατήσουμε σε ένα όσο γίνεται πιο χαμηλό επίπεδο, χωρίς όμως να θυσιάσουμε την καθημερινότητά μας, την ξενιασιά μας, την ευκολία των μεταφορών κλπ. Ναι, και η αλήθεια είναι ότι όσο αξίζει μια ανθρώπινη ζωή δεν αξίζει όλος ο κόσμος. Μακάρι να μην χάνονται ανθρώπινες ψυχές. Το μεγαλείο είναι αυτό. Κοιτάξτε, φυσικά εμείς στην Νίκη το μότο μας είναι για τις μεταφορές ασφαλείς, γρήγορες, φθηνές και επαρκείς για όλους. Ναι. Το γρήγορες το καταλαβαίνω. Το γρήγορες το καταλαβαίνω. Το φθηνές δεν ξέρω πώς μπορεί να γίνει, γιατί όλα ακριβένουν. Όλα ακριβένουν. Δυστυχώς έχουμε από τα πιο ακριβά καύσιμα. Οι φόροι που τα επιβαρύνουν είναι απαράδεκτοι. Και θα πρέπει και η κυβέρνηση να το δει πάρα πολύ αυτό. Και η κοινωνία όμως, όχι μόνο η κυβέρνηση, και η κοινωνία να πιέσει σε αυτό το θέμα. Γιατί κύριε, εγώ για να πάω στην ανάγκη μου, στην εργασία μου, όποια ανάγκη έχει ο καθένας, γιατί να χρησιμοποιώ αυτή τη μετακίνηση? Μου περισσεύουνε. Ναι. Κύριε Χατζή, έβαλα και άλλες 3 λέξεις μέσα στην ερώτησή μου: την αστυνόμευση, την παιδεία και την κουλτούρα. Πολύ ωραία. Θα σας πω κάτι με βάση το καινούριο κόκκο έκδοτος. Ναι. Αυτό που βλέπουμε είναι ότι δίνει έμφαση σε μια κουλτούρα τιμωρίας και ίσπραξης, προκειμένου να πετύχει καλύτερη οδική συμπεριφορά. Και δεν ξέρω κατά πόσο αυτό είναι πρόσχημα. Πρόστιμα αφαιρέσεις διπλωμάτων, οι οποίες αφαιρέσεις διπλωμάτων έχουν οδηγήσει και πολλούς συνανθρωπούς μας σε κοινωνικό αποκλεισμό. Δεν μπορεί να πάει στη δουλειά του. Δεν τους νοιάζει. Αυτά περισσότερο στο λεκανοπέδιο της Αττικής, στην περιφέρεια υπάρχουν αυτά, έτσι σε μεγάλο βαθμό? Εδώ λιγότερο. Νομίζω ότι κυκλοφοριακά η πιο επιβαρημένη περιοχή της Ελλάδας είναι η Μεγαλοπόλης και δει το λεκανοπέδιο. Αλλά σε αντιδιαστολή με αυτό που σας έλεγα, αυτό που προτείνουμε είναι να εστιάσουμε στην παιδεία και στον παιδαγωγικό και ενθαρρυντικό ρόλο του ΚΟΚ. Δηλαδή να ενθαρρύνονται οδηγοί, να κατευθύνονται οδηγοί να οδηγούν σωστά, όχι με βούρδουλα. Ναι, υπάρχουν και αυτές οι παραβατικές συμπεριφορές που μας τρελαίνουν. Παιδεία γενικά όμως δεν έχουμε όμως. Δεν ξέρω, στη δικιά σας
έτσι περιοχή στη Φλόρινα μου είπατε. Εδώ στην Κατερίνη δυστυχώς δεν έχουμε. Δυστυχώς λέω. Δεν έχουμε και είναι κάτι στο οποίο πρέπει να δουλέψουμε όλοι πολύ σοβαρά. Η κουλτούρα μας είναι τέτοια, δηλαδή του Έλληνα ο τράχυλος ζυγό δεν υπομένει. Νομίζω είναι ότι ο Έλληνας είναι λίγο πιο παρορμητικός από τους άλλους. Αλλά και πάλι ο Έλληνας όταν καταλάβει, κοιτάξτε, έχει ένα χαρακτηριστικό Έλληνας. Είναι πολύ φιλότιμος. Αν τον πιάσει το φιλότιμο, τον κέρδισε. Αν καταλάβει ο Έλληνας ότι ένας νόμος έχει λογική και θα τον βοηθήσει στη ζωή του, θα τον υπακούσει και θα τον σεβαστεί. Νομίζω εκεί είναι το στοίχημα που πρέπει να παίξουμε. Μάλιστα. Κύριε Χατζή, να ρωτήσω λίγο. Τώρα με τα ηλεκτρικά πατίνια γίνονται πολλά, ακούσαμε πάρα πολλά. Υπάρχουν τα θετικά, υπάρχουν και τα αρνητικά. Τι προτείνει η Νίκη γι' αυτό, το κίνημα Νίκη? Αν επιτρέπετε μια παρένθεση. Ναι, παρακαλώ. Το θέμα της οδικής ασφάλειας. Ναι. Το κλειδί εδώ βρίσκεται στις στατιστικές που πρέπει να κρατάμε για τα ατυχήματα. Ναι, ναι. Στην Ελλάδα δεν έχουν την λεπτομέρεια που θα θέλαμε. Είναι πιο χοντροειδείς. Σε άλλες χώρες όπως η Κύπρος για παράδειγμα κρατούν λεπτομερέδες στατιστικές. Μια επεξεργασία αυτών των στατιστικών μας οδηγεί να δούμε πού ακριβώς υπάρχει πρόβλημα και πώς θα το λύσουμε. Καταλαβαίνετε. Μάλιστα. Η όποια νομοθεσία πρέπει πάντα να βρίσκεται υπό διαρκή αναθεώρηση όταν οι στατιστικές, οι αναλυτικές στατιστικές και η επεξεργασία τους μας δίνουν την κατεύθυνση την οποία θα πρέπει να επέμβουν. Μάλιστα. Ναι, γιατί πολύ θόρυβος. Και με τα πατίνια υπάρχουν και αυτά τα οποία πηγαίνουν και με χαμηλή ταχύτητα, υπάρχουν και αυτά που πάνε και με 120. Ναι, όντως. Κοιτάξτε, εκεί στη Φλόρινα, εντάξει, είναι έτσι λίγο, η πόλη έχει σκαμπανεβάσματα. Υπάρχουν έτσι τέτοιες περιπτώσεις, έχουν παρατηρηθεί τέτοια φαινόμενα όπως στο λεκανοπέδιο Αττικής? Όχι τόσο. Τα πατίνια εδώ δεν πολύ χρησιμοποιούνται γιατί έχουμε και βαρύ χειμώνα και μακρύ χειμώνα. Ναι. Τώρα το καλοκαίρι οι πιτσιρικάδες βγαίνουν. Βέβαια, εδώ είναι η παιδεία που λέμε. Πολλές φορές και εγώ με τα αμάξι δεν τους βλέπω, τους σταματάω. Τους σταματάω στον δρόμο. Έτσι ευγενικά όμορφα. Βρε πουλάκι μου, βρε γόρι μου γλυκό. Θα σε χτυπούσα το ήξερες. Το κατάλαβες, θα σε χτυπούσα. Ναι. Δεν έχω κάτι να πει. Δεν σε είδα. Βράδυ με βροχή. Δεν φοράς ένα φωσφοριζέ γυλαίκο παρόλο που είναι υποχρεωτικά. Δεν έχεις φώτα. Μπαίνεις στον δρόμο. Τι θα κάνω κι εγώ καημένος? Ναι, τώρα που θα... Αυτό. Ναι, κύριε Χατζή, τώρα όμως που θα είναι υποχρεωμένοι να ασφαλίσουν τα ηλεκτρικά πατίνια, να έχουν όλα τα απαραίτητα, ίσως να είναι λίγο αποτρεπτικό. Τι λέτε? Κοιτάξτε, τα πατίνια ως μέσο ήρθε και θα μείνει. Ναι. Εξυπηρετούν αυτό που λέγεται μικροκινητικότητα, δηλαδή ειδικά στις μεγαλοπόλεις μετακίνηση σε μικρές αποστάσεις και είναι ευέλικτα. Το κακό μου είναι ότι έχουν και εγγενή θέματα ασφάλειας. Όχι ασφάλειας θα προκαλέσουν αυτά κάποια ζημιά, είναι πολύ μικρή από τους. Τώρα με την ασφάλιση που λένε δεν ξέρω τι σκοπό έχει, αλλά ασφάλεια για τον ίδιο τον αναβάτη. Και όλο το στήσιμα είναι να μπορέσουμε, κρατώντας τα πλεονεκτήματα της μικροκινητικότητας, φθηνά, γρήγορα, βολικά, δεν πιάνουν θέσεις στάθμευσης, έχουν πολλά πλεονεκτήματα. Κρατώντας τα αυτά, να ελέγξουμε και να μειώσουμε ή να μηδενίσουμε τις επιπτώσεις από την εγγενή ανασφάλεια που έχουν. Δηλαδή να σταθεί μικρές ρόδες κλπ. Εκεί τι μπορούμε να κάνουμε, είναι μεγάλο το πρόβλημα. Ναι, και αν όλη η πόλη είναι σκαμμένη, υπάρχει κίνδυνος ανά πάσα στιγμή να πέσεις και να τραυματιστείς, όχι θανάσιμα, να πάθεις μια ζημιά η οποία να μην επανέρχεται. Κανείς δεν ξέρει. Βεβαίως είναι μεγάλη δυσκολία για τα πατίνια, έχει η Ελλάδα, διότι και είναι κακής ποιότητας το έστρωμα και οι πόλεις μας δεν είναι δομημένες ούτως ώστε να μπορούμε να φτιάξουμε χώρο για ποδήλατα, για πατίνια. Ο χώρος δεν υπάρχει στην Αθήνα, ο ένας πάνω στον άλλον είναι. Είπατε για κυκλικούς κόμβους, εγώ να ρωτήσω το άλλο. Όμως αυτά για να γίνουν θα πρέπει να υπάρχει μια προσπάθεια μεγάλη από τις τοπικές αυτοδιοικήσεις να κάνουν κυκλικούς κόμβους και να δώσουν και έμφαση στις ασφαλείς υποδομές. Τι λέτε? Κοιτάξτε, για τους κυκλικούς κόμβους είναι πολύ ωραίο το θέμα και το έχουμε υπόψη μας και το τρέχουμε στην Νίκη. Στατιστικά η κυκλική κόμβη είναι πολύ πολύ πιο ασφαλής από οποιοδήποτε κόμβο έχει να κάνει με φανάρια.
βγαίνουν και λένε παραβίαση ερυθρού σηματοδότη κλπ. Υπάρχει ένας μόνο τρόπος να μην παραβιαστεί ποτέ ο ερυθρός σηματοδότης. Να μην υπάρχει. Πώς δεν θα υπάρξει αν βάλει κυκλικό κόμβο. Η κυκλική κόμβη... Στοιχίζουν όμως, έτσι δεν είναι? Στοιχίζουν όμως λίγο. Καθόλου. Πολύ φθηνότερη είναι από τους... Φθηνότερη, μάλιστα. Πολύ φθηνότερη. Σε βάθος χρόνου, γιατί δεν χρειάζεται ηλεκτρισμό, δεν χρειάζεται φανάρια. Ναι, ναι. Και το κυριότερο είναι ότι στατιστικά έχουν περίπου 10 φορές πιο ασφαλείς από πλευράς τροχιών ατυχημάτων. Δηλαδή, ό,τι σύγκρουση μπορεί να συμβούν στο κυκλικό κόμβο θα είναι συνήθως πλάγια με πολύ μικρές υλικές ζημιές. Δεν θα κινδυνεύσουν εύκολα ζωές. Όχι, δεν υπάρχουν. Και αυτό το βλέπουμε έτσι στους περιφερειακούς δρόμους, όχι στο εθνικό δίκτυο, στους παράπλευρους, να χρησιμοποιούνται οι ροντεμπάους, αυτή η κυκλική κόμβη. Κοιτάξτε, έχω δει και πώς κινούμε και στο παρσιακό δίκτυο, γιατί εδώ συνήθως ναι. Πάρα πολλά σημεία στα οποία κάλλιστα μπορεί μια ισόπεδη διάβαση, είτε με φανάρι είτε χωρίς, να αντικατασταθεί από κυκλικό κόμβο. Εδώ στη Φλόρινα σιγά σιγά η τοπική αυτοδιοίκηση ξεταρεύει και τολμάει και τα κάνει. Και μάλιστα είχα γράψει ένα άρθρο πριν από 15 χρόνια για συγκεκριμένο κόμβο στη Φλόρινα και είχα την χαρά φέτος... Στην είσοδο της πόλης έχετε, νομίζω? Στην είσοδο της πόλης έχετε? Στην είσοδο της πόλης έχουμε και αλλού και σιγά σιγά μπαίνουμε και αλλού. Είναι μια εξαιρετική λύση, δεν είναι πανάκι για κάθε διασταύρωση, να το ξεκαθαρίσουμε αυτό, αλλά για τις περισσότερες... Αυτό είναι, υπάρχετε στην περιφερειακή ενότητα της Φλόρινας ή στο Δήμο Φλωρίνης? Τώρα κοιτάξτε, κάποιοι δρόμοι είναι θέμα Δήμου, ναι, στον αστικό ιστό, κάποιοι άλλοι είναι στην περιφερειακή ενότητα. Μάλιστα. Θα είναι με όλους. Πέστε λίγο για αυτό το άρθρο, ναι, σας διέκοψα. Ορίστε, ναι. Και επίσης, μια που μιλάμε για υποδομές, θα σας θέσω και ένα άλλο πρόβλημα που μας βασανίζει στη σκέψη μας, ότι η Ελλάδα γερνάει. Η μισή είναι πάνω από 60 και θα είναι και περισσότεροι. Οι άνθρωποι αυτοί έχουν δυσκολίες στην οδήγηση, πιο χαμηλά τα ανακλαστικά, μικρότερη αντιληπτική ικανότητα κλπ. Οι υποδομές μας θα πρέπει να είναι τέτοιες που να τους βοηθάνε να οδηγήσουν. Δεν τους πούμε καθίστε σπίτι σας. Αυτό είναι κοινωνικός αποκλεισμός και καταρρεί κοινωνία ολόκληρη. Θα βγουν έξω, αλλά οι υποδομές μας, οι δρόμοι μας θα πρέπει να είναι έτσι κατασκευασμένοι, ούτως ώστε να συγχωρούν λάθος. Το λάθος είναι ανθρώπινο. Ζαλίστηκα, στερνίστηκα, κάτι έπαθα εκείνη την ώρα. Πού θα γίνει, θα σκοτωθώ? Όχι. Καταλαβαίνετε. Ναι, βεβαίως. Αυτό το πρόβλημα είναι τεράστιο, τώρα δεν μπορούμε ούτε καν να το εξετάσουμε, όχι να το εξαντλήσουμε. Μάλιστα. Λοιπόν, επιστρέψαμε, είμαστε εδώ 92 και 2 στα FM. Κυρίες και κύριοι, μιλάμε με τον κύριο Γιώργο το Χατζή, ο οποίος είναι υπεύθυνος θεματικής ομάδος υποδημών και μεταφορών του κινήματος Νίκη, δίπλα στο Δημήτρη τον Ατζεώ, τον συμπολίτη μας, και χαιρόμαστε πάρα πολύ για αυτήν την ραδιοφωνική έτσι εκπομπή που γίνεται μεσημέρι της 19ης Μαΐου του 2026. Και πάμε λίγο, κύριε Χατζή, αν με ακούτε, για το νέο ΚΟΚ και τα προβλήματα που έχουν προκύψει και για την έλλειψη χώρων στάθμευσης, προτάσεις της Νίκης. Θέλω να τα ακούσω αυτά. Ναι, κοιτάξτε κύριε Χρυσικέ, ο ΚΟΚ έχει λίγους μήνες που εφαρμόζεται, ο νέος ΚΟΚ έχει κάποιες σημαντικές αλλαγές σε σχέση με τον παλιό. Βέβαια ο νομοθέτης εδώ φιλοδοξεί να βελτιώσει την κατάσταση με τα τροχέα και μπορώ να αναγνωρίσω καλή πρόθεση σε αυτό. Όμως η νοοτροπία είναι η νοοτροπία του βούρδουλα. Δεν είναι η νοοτροπία της παιδαγωγίας του λαού, τόσο ώστε να οδηγεί σωστά. Τι εννοώ? Καταρχάς έχει πρόστιμα τα οποία είναι εξωφρενικά. Χιλιάδες ευρώ. Τον Έλληνα, τον μεροκαμασιά, με το ρίξει ένα χιλιάρικο πρόστιμο, καλύτερα να τον κρεμάσεις. Θα κλείσει το σπίτι του. Έχει χρέη, καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Το θέμα είναι να λειτουργεί παιδαγωγικά και να λειτουργεί αποδοτικά, αλλά όχι εξαντλητικά πάνω στον Έλληνα. Αφαίρεση διπλωμάτων για το παραμικρό. Γίνεται αυτό. Αφαίρεση διπλώματος. Αφαίρεση διπλώματος κάνεις όταν ένας οδηγός επανειλημμένα φαίνεται και αποδεχμένο ότι είναι επικίνδυνος και συμφέρει να μην οδηγεί καθόλου. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Βεβαίως, ναι. Μένουν και κάποια εκκρεμή ζητήματα, τα οποία βέβαια αυτά συνέχεια προκύπτουν και λόγω της τεχνολογίας. Όπως ας πούμε οι οθόνες αυτές τα αυτοκίνητα, τα καινούργια που μπαίνουν,
οι οποίες βλέπουμε ότι μάλλον προκαλούν ατυχήματα. Γιατί αποσχούν πάρα πολύ. Αποσχούν την προσοχή, ναι. Ναι. Ήδη ας πούμε έχουμε τις πρώτες στατιστικές από τη ΣΥΠΑ ότι αυτοκίνητα τα οποία δεν έχουν αναλογικά, έχουν μόνο οθόνες αφής, έχουν διπλάσιο αριθμό εμπλοκής σε ατυχήματα. Διότι πέφτει το μάτι εκεί, αποπροσανατολίζεται ο οδηγός. Συνήθως οι νέοι το κάνουν και για άλλο λόγο. Ανοίγουν την οθόνη ενώ θα έπρεπε να την κλείνουν. Θέλουν να δείξουν κάτι διαφορετικό. Έτσι είναι. Όπως και οι προδιαγραφές των φώτων, βλέπουμε φωτιστικά ναι. έχουν αλλάξει με την τεχνολογία, τη LED κλπ. Θα πρέπει να σκύψουμε πάνω σε αυτό, γιατί έχει αλλάξει και η θάμπωση των φώτων. Για τον οδηγό βέβαια είναι πολύ ωραία, βλέπει πάρα πολύ όμορφα, αλλά ο απέναντι θαμπώνεται. Δυσκολεύεται, ναι. Δυσκολεύεται και αυτό συσσωρεύει μια κούραση στον απέναντι. Αυτός ο απέναντι που θα τον έχουν θαμπώσει 20-30 αυτοκίνητα μπορεί να πάθει ατύχημα παρακάτω. Ναι, και επίσης μην ξεχνάμε τις διαφημιστικές μεγάλες πινακίδες, οι οποίες είναι σε μεγάλα κτίρια στις ταράτσες, που αποπροσανατολίζουν και αυτά πολλές φορές και να που γίνονται ατυχήματα και γι' αυτό. Σε κομβικά σημεία. Είναι και θέμα αισθητικής. Ναι. Δεν μου αρέσουν καθόλου. Αλλά κοιτάξτε, αυτό το προβλέπω από παλιά. Οι πινακίδες στους δρόμους πρέπει να είναι συγκεκριμένες και προβλεπόμενες από τον κόπο. Δεν μπορώ εγώ να βάλω όποια πινακίδα θέλω, Συνεργείο Χατζής, για παράδειγμα. Ναι. Όχι, δεν μπορώ. Αλλά το κράτος δεν έχει επέμβει σε αυτό. Και νομίζω ότι πρέπει να το δούμε σοβαρά. Μάλιστα. Για τους χώρους στάθμευσης, τι προτάσεις θα μπορούσατε να δώσετε εσείς ως υπεύθυνος της θεματικής ομάδος υποδομών και μεταφορών της Νίκης? Κοιτάξτε, γιατί εντάξει, αλλιώς είναι η περιφέρεια, η Ηπεθρός, και αλλιώς είναι η πόλη. Και αλλιώς είναι η πόλη. Ή Θεσσαλονίκη, ή στον Πειραιά, ή Αθήνα, ή οπουδήποτε, στις μεγάλες πόλεις. Πάτρα. Επειδή εγώ ζω στη Φλόρινα και λίγο είμαι σε απόσταση από τις μεγαλοπόλεις, δεν μπορώ να ζήσω την αγωνία του Αθηναίου και του Θεσσαλονικιού. Πού θα βρω να παρκάρω? Έχει γίνει το μεγαλύτερο πρόβλημα της ζωής τους. Το πρόβλημα, όσο είναι οι πόλεις μας συνοστισμένες και υπερδομημένες, δεν θα βρει λύση αυτή που θα θέλαμε. Μπορούμε μόνο να το βοηθήσουμε. Δηλαδή, μπορούμε να ενθαρρύνουμε τους Δήμους, την τοπική αυτοδιοίκηση, να δημιουργεί χώρους στάθμευσης όπου είναι δυνατόν. Όπου είναι δυνατόν. Και τουλάχιστον να μην κλείνει τους ήδη υπάρχοντες. Γιατί έχει παρατηρηθεί και αυτό. Εδώ θα κάνουμε ένα πεζοδρόμιο μεγάλο. Βρέα, πρέπει το θέλω. Έχεις ένα πεζοδρόμιο 3 μέτρα για 10 ανθρώπους. Γιατί κλείνεις τους 5 που θα παρκάρουν εκεί? Γιατί, όπως σας είπα, είναι υπερήλικες, πολλοί, άλλοι με κινητικά προβλήματα. Δεν είναι εύκολο πάντα να αφήνεις το αμάξι του μακριά από τον προορισμό σου. Μία λύση είναι η ανάπτυξη και η πύκνωση της αστικής συγκοινωνίας, που είναι κλειδί για να μην χρησιμοποιεί κάποιος το αυτοκίνητο του μέσα στον αστικό ιστό. Ναι. Μία λύση είναι η δημιουργία χώρων στάθμευσης όπου είναι δυνατόν να μπορεί να εξυπηρετείται ο κόσμος. Μάλιστα. Οι στατιστικές τώρα με τα ατυχήματα στην Ελλάδα, λίγο θα μπορούσατε να μας δώσετε? Νομίζω θα το έχετε ψάξει. Το ψάξαμε, το θίξαμε λίγο βέβαια. Ναι. Στην Ελλάδα υπάρχουν στατιστικές για τα ατυχήματα, αλλά δεν είναι του επίπεδου της λεπτομέρειας το οποίο θα θέλαμε. Προκειμένου να μπορούμε να συγκροτήσουμε μια άποψη για το τι ακριβώς συμβαίνει στους δρόμους και να επέμβουμε νομοθετικά και να πούμε, κοιτάξτε, φταίει αυτό, φταίει εκείνο, φταίει εκείνο. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα. Σε μεγάλα ατυχήματα που έχω αεροπορικά, μακριά από εδώ, μπαίνουν επιτροπές και περαιτούν την αλυσίδα των παραγωγών, chain of events που λένε, να προκληθεί το ατύχημα, και πιάνουν την κάθε μικρή λεπτομέρεια. Τι θα μπορούσε να έχει σωθεί για να μην γίνει το ατύχημα? Δηλαδή είναι μια αλυσίδα. Ένας κρίκος να σπάσει, καθαρή η αλυσίδα. Κάτι να λείπει από την αλυσίδα των γεγονότων, δεν γίνεται το ατύχημα. Εμείς δεν έχουμε φτάσει δυστυχώς στο βάθος αυτής της διερεύνησης που θα μας βοηθήσει να πούμε ότι, ξέρετε, επεμβαίνουμε εκεί και εκεί και εκεί, πράγματα τα οποία μπορεί σήμερα να μην είναι προφανή στο μυαλό μας, και όμως εύκολα να σώσουν ζωές. Μάλιστα. Θέλουμε να οργανωθεί θεσμικά το κράτος
σε στατιστικό επίπεδο μια στατιστική υπηρεσία τροχαίων ατυχημάτων, ούτως ώστε να μπορεί να... Τώρα δεν ξέρω ποια θεσμική μορφή μπορεί να έχει, υπάρχουν πολλές αναλλακτικές, αλλά να μπορούμε να εκμεταλλευτούμε, γιατί το των υστέρων του σήμερα είναι το εκ των προτέρων του αύριο. Έγινε ένα ατύχημα, κακώς έγινε. Ας το διερευνήσουμε. Μπορεί να μας κάνει πιο σοφούς να μην γίνει κάτι παρόμοιο αύριο. Και θα μου πείτε τι μπορεί να κάνει η τροχέα της περιφέρειας, δηλαδή πόσες αρμοδιότητες έχουν αυτοί οι άνθρωποι, τι να προλάβουν να κάνουν για τη διερεύνηση της αλυσίδας, πάνω δεν μιλάω, και τους παράγοντες των ατυχημάτων. Ναι, η τροχέα είναι... Τι να προλάβει να κάνει, πόσο να διερευνήσει σε βάθος και τι μπορεί να προτείνει, και αν προτείνει τελικά πού θα το προτείνει και πώς θα υλοποιηθεί κάτι. Κοιτάξτε, η τροχέα αυτό πραγμάτων από τη φύση της είναι εκφορτισμένη με την εφαρμογή του νόμου, όχι με την πρόληψη. Οπότε τους νοιάζει εφαρμογή. Καλώς, γι' αυτό υπάρχουν, γι' αυτό πληρώνονται. Καλώς, πολύ καλώς. Αυτό το οποίο θα έπρεπε να δούμε είναι η συγκρότηση μιας υπηρεσίας, όχι στην βάση της τροχέας, αλλά στη βάση πολιτικού προσωπικού, συγκοινωνιολόγων και ειδικών επιατυχημάτων. Μάλιστα. Η τροχέα φυσικά και μπορεί να βοηθήσει σε αυτό, φυσικά και θα έχει κομβικό ρόλο σε αυτό, αλλά νομίζω ότι δεν είναι μόνο δουλειά της τροχέας. Πρέπει να επικουρηθεί και με άλλη προσέγγιση. Μάλιστα. Τώρα πάμε λίγο στους αυτοκινητόδρομους, γιατί εντάξει, εμείς είμαστε εδώ στην Πιερία, υπάρχει ο αυτοκινητόδρομος που είναι υπεύθυνη αυτοκινητόδρομος Αιγαίου ΑΕ, υπάρχουν αυτοκινητόδρομοι σε όλη την Ελλάδα, τα διόδια όμως λίγο τσουκτερά θα έλεγα. Και η λειτουργία αυτή γίνεται υπέρ των εργολάβων, αν καταλαβαίνω καλά. Θίγουμε ένα θέμα πολύ μεγάλο. Για να πάει δηλαδή κάποιος από Θεσσαλονίκη, Αθήνα ή από Φλόρινα, εσείς να κατεβείτε, δεν ξέρω ποια θα ακολουθήσετε οδό, θα έρθείτε από εδώ από εμάς ή θα κατεβείτε καρφί κάτω από την Ιόνια, αν το λέω καλά? Αποφεύγω τις εθνικές οδούς, ναι. Γιατί πρώτον ότι έχουν διόδια και μου ανεβάζουν πάρα πολύ το κόστος της μετακίνησης. Και το άλλο είναι... Ναι, παράπλευροι υπάρχουν όμως δρόμοι οι οποίοι υποχρεούνται οι αυτοκινητόδρομοι να έχουν και τους παράπλευρους. Όχι πάντα. Όχι πάντα. Και ο δεύτερος λόγος είναι ότι δεν μπορώ να κάνω στην άκρη αν χρειαστώ κάτι. Θέλω να ξεκουραστώ. Νίσταξα, ζαλίστηκα, ίδρωσα. Στις εθνικές οδούς δεν υπάρχουν πυκνά σημεία όπου μπορώ να κάνω στην άκρη, να ξεκουραστώ, να πιω έναν καφέ, να πιω έναν... Καταλάβατε θέλω να πω. Ναι, υπάρχουν σε πολύ μακρινές αποστάσεις αυτά του Πλάζα. Πλάζα νομίζω, ναι. Μα δεν μιλάμε για τέτοια. Ενώ σε έναν επαρχιακό δρόμο θα κάνεις λίγο στην άκρη σε μια λάμα, θα πάρεις μια ανάσα. Καταλαβαίνετε. Ναι. Λέει το παιδί στο πίσω κάθισμα. Τι θα το κάνεις? Θα το πεις περίμενε μετά από 100 χιλιόμετρα να πάμε στο Πλάζα. Ναι, ναι. Ναι, είναι κάτι που λείπει πάρα πολύ. Δυστυχώς, κύριε Χρυσικέστη, όπως λέμε και στη Νίκη, έχει χαθεί ο δημόσιος χαρακτήρας των μετακινήσεων και των υποδομών στην Ελλάδα. Και πρέπει να ανακτηθεί. Εδώ μιλάμε για εργολαβική ολιγαρχία. Χοντρά, οι κοτζαμπάσιδες του 21 της τουρκοκρατίας δεν εξέλιξαν. Λέγονται ολιγάρχες και απαιτούν από την κοινωνία να τους πληρώνει. Γιατί? Απλά για να έχουν έναν δρόμο. Για κάτι το οποίο σε άλλες χώρες είτε δωρεάν είναι, είτε βάζουν μια αποσάφιση στα τέλη κυκλοφορίας για τους αυτοκινητοδρόμους. Ναι, εγώ ξέρω πάντως ότι συνέχεια αυτά θα αυξάνονται και δύσκολα θα κατεβαίνουν. Εμείς θα ξεκαθαρίσουμε ενάντια στα διόδια. Ναι. Θα υπάρξει και σύντομα και επίσημη τοποθέτηση πάνω σε αυτό. Και για άλλα θέματα μεταφορών και οδικής ασφάλειας. Είμαστε ενάντια στα διόδια. Αυτό που προτείνουμε είναι σε κάποιους αυτοκινητοδρόμους οι οποίοι εξυπηρετούν πραγματικά να υπάρχει είσοδος με μία, πώς τα λένε, βινιέτες, έτσι δεν είναι? Ναι, ναι. Όπου δείτε όμως την διαφορά των εξόδων. Σήμερα ένας Ελβετός με 50-60 ευρώ πόσο είναι, έχει πρόσβαση στους αυτοκινητοδρόμους όλης της Ελβετίας για ένα χρόνο. Καλά, τώρα μην κάνουμε συγκρίσεις με την Ελλάδα μας. Γιατί η Ελβετία μπαίνει μέσα, χρεώνεται δηλαδή το χέβει από την κατασκευή των αυτοκινητοδρόμων. Όχι φυσικά. Αυτό που δεν έχει κοτσαμπάσει.
να πλουτίσουν από την ανάγκη της μετακίνησης του άλλου. Πρέπει να το δούμε αυτό, να ξαναδούμε τις συμβάσεις, να δούμε πού υπάρχει κατάκριση και σιγά σιγά να στραφούμε προς αυτή τη λύση. Και πιστέψτε μου, ο προϋπολογισμός που κάναμε με τους συνεργάτες μας στην Ήγη είναι ότι ένα σύστημα τέτοιο μπορεί να αποφέρει και σημαντικά έσοδα για την διατήρηση και τη συντήρηση των αυτοκινητοδρόμων και να ανακουφίσει σε πολύ πολύ μεγάλο βαθμό τον Έλληνα από το έξω της μετακίνησης. Μάλιστα. Έχω ένα μήνυμα από ακροατή που λέει για τα φαρμακεία στο αυτοκίνητο τι θα γίνει τελικά. Αν ξέρετε να μας πείτε. Δεν έχω εικόνα. Νομίζω ότι τώρα προσωπικά θα σας μιλήσω, έτσι, όχι ως εκπρόσωπος. Νομίζω ότι ως ένα βαθμό καλώς πρέπει να υπάρχουν κάποια συγκεκριμένα στάνταρ. Εγώ το βρίσκω λίγο υπερβολικό όλο αυτό το οποίο απαιτείται σε ένα φαρμακείο, γιατί προϋποθέτει εκπαίδευση νοσοκόμου μάχης που λέγαμε και στο στρατό. Ναι. Δεν είναι υλικά τα οποία μπορεί ένας ανεκπαίδευτος ο μέσος άνθρωπος να τα χρησιμοποιήσει εύκολα. Να σας πω κάτι, σε ένα φαρμακείο του αυτοκινήτου μπορούν να έχουμε κάτι να μας τσιμπήσει μια μέλισσα, παραδείγματος χάρη. Νομίζω αυτό καλό θα είναι. Το τριγωνάκι καλό είναι, ναι. Αλλά εντάξει, τώρα να κάνουμε να υποκαταστήσουμε τώρα υπηρεσίες και με όλα αυτά τα οποία λένε, δεν ξέρω τι να πω. Εγώ το βρίσκω υπερβολικό. Υπερβολικό, ναι. Δεν σας μιλάω. Και επίσης ο χρόνος επιβολής που σου λέω ότι από τάδε το μήνος, κάτσε ρε φίλε, πώς δηλαδή, τι έγινε. Πες μας ότι στο επόμενο κτέο που θα περάσεις να έχεις αυτά. Μάλιστα. Τώρα πάμε, ναι. Να πηγαίναμε λίγο στους σιδηρόδρομους, στην κατάσταση, τι προτάσεις έχετε, διότι εδώ είδαμε το τι ακριβώς έγινε στη δικιά μας περιοχή, μάλλον στον όμορο νομό τη Λάρισα. Να μην τα πούμε τα άσχημα. Είναι και δίπλα σε αυτά. Ναι. Και πονέσαμε πολύ γιατί κοντέψαμε να χάσουμε δικά μας παιδιά εκείνο το βράδυ και ο Θεός φύλαξε. Είναι σημάδεψη ως κοινωνία. Δηλαδή, ο πρόεδρος μας λέει ότι η πολιτική ζωή της Ελλάδας χωρίζεται σε πριν τα τέμπη και μετά τα τέμπη και δεν μπορώ να διαφωνήσω σε αυτό. Αυτό το οποίο θέλουμε να πούμε στους σιδηροδρόμους είναι να επανέλθουμε στον δημόσιο χαρακτήρα τους. Άσχετα αν υπάρχουν μέσα εταιρείες κλπ., ο κύριος χαρακτήρας του σιδηρόδρομου να είναι δημόσιος, να εξυπηρετεί το δημόσιο συμφέρον και όχι η κερδοφορία κάποιων εταιρεών. Δεν με νοιάζει αν θα κερδίσει ΑΒ εταιρεία. Με νοιάζει ο λαός, η κοινωνία να εξυπηρετεί. Πάνω σε αυτό το οποίο προτιμούμε είναι η επέκταση του σιδηροδρομικού δικτύου παντού. Και όταν λέω παντού. Φυσικά αυτό είναι πολύ μακρόπνο έργο, μπορεί να πάρει δεκαετίες, αλλά ως στόχο πρέπει να το βάλουμε. Σε πρώτη φάση να αποκατασταθεί το σιδηροδρομικό δίκτυο εκεί που υπάρχει και έχει απαξιωθεί και έχει εγκαταλειφθεί. Στη Φλόρινα τώρα μόλις συζητιέται και ξεκινάει η σιδηροδρομική σύνδεση που έχει διακοπεί εδώ και 3 χρόνια. Αλλά και όλο στην Πελοπόννησο. Γιατί να μην υπάρχει σιδηρόδρομος. Ναι. Εκεί, σε δεύτερη φάση, εκεί που είναι πολύ εύκολη η πρόσβαση, σε παιδινά μέρη κλπ. Και σε τρίτη φάση, όπου είναι δυνατόν να πάει τρένο, να πάει. Είναι πνοή για τις τοπικές κοινωνίες. Ναι, και οι παλιοί σιδηρόδρομοι θα μπορούσαν να χρησιμοποιηθούν και για τουριστικούς λόγους. Να μην πούμε τώρα. Εσείς έχετε ένα μαγευτικό νομό. Δεν ξέρω. Το τρενάκι του Πηλίου. Ναι. Εδώ στη Φλόρινα θα μπορούσαμε να έχουμε σιδηρόδρομο μέχρι και πάνω στη Βίγλα, στο σιωνοδρομικό φυσικά κλπ. Δηλαδή υπάρχουν προτάσεις. Δεν είναι οι προτάσεις αυτές ανεδαφικές. Σκεφτείτε μόνο ότι στην Ελβετία που είναι ορεινή χώρα σαν την Ελλάδα. Έτσι είναι, ναι. Έχουν σιδηροδρομική πρόσβαση τα περισσότερα πουτσοχώρια. Θα το πω λαϊκά, συγγνώμη. Ναι. Εδώ γιατί πόλεις ολόκληρες δεν έχουν σιδηροδρομική πρόσβαση. Εμείς εδώ στην Πιερία, κύριε Χατζή, είχαμε σιδηρόδρομο και θα μπορούσε να γίνει να το βλέπαμε λίγο διαφορετικά, αλλά επάνω στο σιδηρόδρομο κατάστημα υγειονομικού ενδιαφέροντος έκλεισε εκεί στα τούνελ στον Πλαταμόνα. Ναι. Και δεν υπάρχει αυτό το οποίο θα μπορούσε να είναι ένα μικρό τρενάκι να πηγαίνει τους τουρίστες παντού κλπ. Ένα πολύ ωραίο σχέδιο. Δυστυχώς όμως θα σας πω κάτι πιο κρίσιμο. Ναι. Ακόμα πιο κρίσιμο, ότι δεν έχουμε σιδηροδρομική σύνδεση σε
κομβικά σημεία, βιομηχανικές περιοχές, λιμάνια, αεροδρόμια. Επιτρέπεται αεροδρόμιο χωρίς σιδηρόδρομο. Λιμάνι χωρίς σιδηρόδρομο. Βιομηχανική περιοχή, βιπέ χωρίς σιδηρόδρομο. Πώς θα παράγουμε το κινήσουμε αγαθά. Μάλιστα. Προτού φτάσουμε δηλαδή σε αυτά, το οποίο είναι πολύ όμορφα και τα θέλουμε όλοι, υπάρχει η προτεραιότητα της, αυτή που σας λέω, των πολύ κρίσιμων υποδομών, οι οποίες πρέπει να έχουν σιδηροδρομική διασύνδεση. Καλά, πρέπει να υπάρχει και όραμα, κύριε Χατζή. Και αν δεν υπάρχει όραμα, με συγχωρείτε, δεν θα δούμε μεγάλα και σπουδαία. Νομίζω ότι σας έδειξε ότι υπάρχει. Ναι. Αερομεταφορές, μονοπόλιο έτσι στα αεροδρόμια, τα προβλήματα πώς τα βλέπετε? Κοιτάξτε, η Θεσσαλονίκη πόνεσε πάρα πολύ αυτό το διάστημα. Πιστεύω με την αποχώρηση της Ryanair, η οποία είναι μια εταιρεία που δεν τα είμαι πολύ χαμηλό. Έχει εξυπηρετήσει πολύ φθηνά πολύ κόσμο. Δυστυχώς και εδώ θα μιλήσω πάλι για κοταμπασισμό. Δίνει στα αεροδρόμια στη Fraport με συμβάσεις οι οποίες δίνει το ελεύθερο να κάνει ό,τι θέλει, να κόβει και να ράβει. Μα τα αεροδρόμια δεν είναι για να κερδίζει η Fraport ή κάθε Fraport, η Χατζής Airport. Τα αεροδρόμια είναι να εξυπηρετείται ο κόσμος. Είναι δημόσιος χώρος, είναι δημόσια περιουσία. Εκείνος ο χώρος του αεροδρομίου από πού βγήκε, δεν το γίνει η Fraport. Ελλάδα είναι. Θα πρέπει να διασφαλιστεί ο δημόσιος χαρακτήρας κατά το δυνατόν, γιατί υπάρχουν εταιρείες διάφορες. Ο δημόσιος χαρακτήρας κατά το δυνατόν και κυρίως εξυπηρέτηση του δημόσιου συμφέροντος μέσα από αυτές τις συμβάσεις. Και θα σας πω και για το δημόσιο χαρακτήρα, επειδή σήμερα δεν είναι και πολιτισμόδας. Σκεφτείτε την Turkish Airlines, τουρκική αεροπορική εταιρεία, ελεγχόμενη από το κράτος. Παιχνίδι παίζει η Τουρκία μέσω σε αυτή την εταιρεία και τι γεωπολιτική της δίνει. Εμείς γιατί? Εμείς γιατί κοιτάμε άλλα πράγματα, κύριε Χατζή. Έτσι νομίζω. Ναι. Και δεν μου λέτε, ο ΟΣΕ πόσο πουλήθηκε, ξέρετε? Θα το ξέρετε. Όσο ένα κουτιτίχλες. Ναι. Ούτε όσο ένας ποδοσφαιριστής, αν είναι δυνατόν, κι όμως. Είναι σκάνδαλο αυτό, κύριε Χρυσική, είναι τα πολλά σκάνδαλα. Ναι. Ο κόσμος, επειδή μπλέκεται με εκατομμύρια και δισεκατομμύρια, το μυαλό του δεν μπορεί να διαχειριστεί τόσο μεγάλα νούμερα. Ξέρω τι σκάνδαλο είναι αυτό. Κι όμως είναι σκάνδαλο. Δεν μπορεί τώρα για μερικά εκατομμύρια να πουλιέται ολόκληρος ΟΣΕ. Τι είναι αυτό το πράγμα? Και μάλιστα το κακό είναι ότι πρώτα απαξιώνεται τέχνη έντος και μεθοδευμένα και μετά σου λέει αυτό είναι χρεωμένο, είναι απαξιωμένο, κάτσε να το πουλήσουμε και χάρη μας το αγοράζουν. Δεν είναι έτσι όμως. Πρέπει να εξηγήνονται αυτό, όχι να πουλούνται. Το σπίτι σου αν στάζει η σκεπή, τη φτιάχνεις, δεν το πουλάς στο σπίτι, δεν το χαρίζεις. Καταλάβετε τι θέλω να πω. Έχει αξία ΟΣΕ. Έχει τεράστιο δίκτυο. Λοιπόν, νομίζω ότι έχουμε ολοκληρώσει, αν δεν απατώμε, και τα ερωτήματα τα οποία θέσαμε. Και εγώ ελπίζω να σας κάλυψα. Θέλω να πιστεύω ότι αυτό ήταν τροφή για σκέψη για όλους τους ακροατές μας. Όλη αυτή η συζήτηση την οποία κάναμε. Με το βλέμμα στραμμένο μπροστά όμως θα πρέπει, όπως κάνει κάθε φορά το κίνημα Νίκη, να λέγονται οι προτάσεις όπως ακουστήκαν εδώ πέρα, εδώ στο ραδιοφωνικό μας σταθμό, και για ένα καλύτερο μέλλον για τα παιδιά μας, για τα εγγόνια μας, γιατί είναι και οι παρακαταθήκες μας, να έχουμε ένα καλύτερο αύριο. Κύριε Χρυσηγέ, ναι. Γι' αυτό είμαστε εδώ. Αν ήθελαμε μεγαλεία και θέσεις ψηλές, από φοιτητές θα το είχαμε δρομολογήσει με άλλα κόμματα. Τώρα, ο αγώνας που κάνουμε είναι ένας αγώνας φιλότιμος για να έχουν καλύτερη πατρίδα τα παιδιά μας. Γι' αυτό το κάνουμε για κανέναν άλλο λόγο. Επειδή τώρα το θέμα των μεταφορών και των υποδομών είναι τεράστιο και πολύ πολύπλευρο, ναι. Οι θέσεις υπάρχουν του κινήματος. Όμως, τώρα καταβάλουμε μια προσπάθεια να τις οργανώσουμε, να τις κωδικοποιήσουμε σε ένα κόρπους, να υπάρχουν στην ιστοσελίδα, να μπορεί ο κόσμος να τις βλέπει και να ενημερώνεται επίσημα ποιες είναι οι θέσεις μας. Μάλιστα. Κύριε Χατζή, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι τα καλύτερα σε εσάς. Χαιρετισμούς εκεί στη Φλόρινα όσοι μας ακούνε μέσα από το σύνδεσμο. Λοιπόν, την αγάπη μας, η εκπομπή σε επανάληψη να πούμε θα την ξανακούσουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ.
Εγώ ευχαριστώ και σε εσάς και τους ακροατές σας για την υπομονή τους. Καλό μεσημέρι. Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μια τέτοια μέρα, κυρίες και κύριοι, εδώ στους 92 και 2 στα FM, Γεώργιος Χατζής, υπεύθυνος της θεματικής ομάδος υποδομών και μεταφορών του κινήματος Νίκη, δίπλα στο πλευρό του Δημήτρη του Νατζιού.